οτιδήποτε φωτογραφίζουμε είναι ένα γεγονός. Στατικό ή κινούμενο είναι ένα γεγονός της πραγματικής ζωής. Οφείλουμε να το μετατρέψουμε σε ένα φωτογραφικό γεγονός. Κάτι δηλαδή που χωρίς τη φωτογραφία και χωρίς τη δική μας μεσολάβηση δεν θα υπήρχε. Εάν παραμείνει πραγματικό γεγονός, δεν έχει κανένα ενδιαφέρον. Γι' αυτό και στη φωτογραφία, στην προσπάθεια να γίνει ένα πραγματικό γεγονός, οι αξίες της πραγματικότητας αλλάζουν και κυρίως αλλάζουν η ιεράρχηση. Μπορεί κάτι πολύ μικρό της πραγματικής ζωής, π.χ. ένα ίχνος πάνω σε μια επιφάνεια, ένα σχέδιο πάνω σε ένα φόρεμα, μια κίνηση που στην πραγματική ζωή απαρατήρητο περνάει και στην τελευταία κατηγορία των γεγονότων κατατάσσεται, στη φωτογραφία να είναι αυτό που θα καθορίσει το φωτογραφικό γεγονός. Άρα στην φωτογραφία και στην τέχνη γενικά αυτό που μετράει είναι η μεταμόρφωση. Τα πράγματα είναι διαφορετικά από αυτά που πήρα. Άλλωστε η τέχνη κατά τον Αντρέ Μαλρό είναι η μεταμόρφωση των θεών. Αυτό γίνεται με έναν αφαιρετικό τρόπο. Άλλη μια λέξη που καθορίζει όλες τις τέχνες. Η αφαίρεση δεν έχει να κάνει με αυτό που ονομάστηκε αφαιρετική τέχνη, έχει να κάνει με το ότι η τέχνη από μόνη της είναι αφαιρετική, διότι στην πραγματικότητα ό,τι και να κάνει αφαιρεί για να τονίσει. Και αυτό είναι πάρα πολύ ουσιαστικό και αρκετά δύσκολο να το ορίσει κανείς με ορισμούς και εξηγήσεις. Τέλος, όταν όλα αυτά φτάσουν σε έναν υπερθετικό βαθμό, τότε μπορεί να πούμε ότι έχουμε υψηλή τέχνη, δηλαδή υπέρβαση ακόμα και αυτής της μεταμόρφωσης. Δεν μπορεί να ορίσει κανείς τι είναι η υπέρβαση, αλλά θα το λέγαμε πολύ απλά, αν μπορεί να πει κανείς ότι αυτά τα πράγματα είναι απλά, όταν ταυτίζεσαι τόσο με αυτό που είναι μπροστά σου, ώστε επανέρχεσαι σε αυτό αφού το διαπεράσεις, αφού περάσεις μέσα από αυτό και γίνεις ένα με αυτό και τότε το βλέπεις και το αποδίδεις διαφορετικά. Αυτό συμβαίνει στην πραγματικότητα ερήμην του καλλιτέχνη μερικές σπάνιες φορές που μπορεί να κάνει πραγματικά κάτι πέρα από τον εαυτό του. Ο μόνος τρόπος να το κάνει δεν είναι να το επιδιώκει, αλλά να δημιουργήσει τις συνθήκες, τις προϋποθέσεις, την πειθαρχία, τη μέθοδο που θα τον οδηγήσει σε αυτό. Εν τέλει, αν βάλουμε όλα αυτά μαζί με την γενική ιδέα που έχει ο καλλιτέχνης για την τέχνη του και το έργο και τον εαυτό του, θα πρέπει να οδηγηθούμε σε μια ταυτότητα του καλλιτέχνη που θα είναι απροσδιόριστη αλλά σαφής, κραυγαλαία σαφής πάνω στο έργο. Αυτή η ταυτότητα δεν μπορεί να δημιουργηθεί σε πολύ μικρή ηλικία, ηλικία ζωής ή ηλικία φωτογραφίας, αλλά πρέπει να προκύψει σιγά σιγά και να αποτελέσει έκπληξη και για τον ίδιο τον καλλιτέχνη. Άρα το ζητούμενο είναι η δημιουργία ύφους, η δημιουργία ταυτότητας, η δημιουργία καλλιτεχνικής υπογραφής, αλλά δεν είναι κάτι που μπορεί να επιδιώκει κανείς και δεν είναι κάτι που μπορεί να το πετύχει σε πολύ φρέσκια καλλιτεχνική ηλικία.